Νεμιτός Productions, μαλάκες μου, with John Katsabes and Chris Brother-Manis. βασικά μια ημέρα ανεβαρκούμασταν και πάει να βγάλουμε μια μαλακία. Ελπίζω να σας αρέσει και η μαλακία. Εντάξει, άλλη πάμε. Έχει μια ώρα που είσαι μες στο μέρος, τελειώνω όλα, θέλω και εγώ να χέσω καιρός. Σκατά εγώ, σκατά εσύ και ο κόσμος όλος, κι από το χέσιμο σου πρίστηκε ο κόλος, σου πρίστηκε ο κόλος. Πάμε, Τζον. Θέλω να σου το πω, εμπορώ, πότε χέζω να μου κλείσαν το μωρό. Πάω ρίχνεις πως δρομώ, δεν προφτύχει ο ζωρό. Μα άκου να σου πω, που τον εμπαγιάλο δυο. Βγάλε πόνιμα που σου πέφτει την ακούς κατώ. Εσύ μια ώρα γιο, να χωμέ να ξυπορτήσω. Να δεν σιωπήσεις κορελιό, να σε δολοφονήσω. Σιώπα, βγάλες μάμα μεν τα κάμω του καριόλι. Πίστεψε με, θέλεις να με πιάσουν νύχια όλοι. Πού πάει τώρα, τηλεφωνάει η μαμά. Βγάλε πόνιμα, πέτησε χοντιές με τον παπά τον πελό. Που πολύ τον αγαπώ, ιακούν και εκείνος όταν σχίζει γιο να πρέπει να σιωπώ. Είμαι ο Σούπερμαν γιο και φωνάζουν με πελό. Εν και με ο Sky που κάνει μόνο εμετό. Γιατί έτσι πάει το πράγμα, έτσι είπα και γιο. Σου να κάθεσαι να σκάζεις και γιο να σχέζω. Έχει μια ώρα που είσαι μες στο μέρος, τελειώνω όλα, θέλω και γιο να σχέζω γυρές. Σκατά Εγώ, σκατά εσύ, ο κόσμος όλος. Κι από το χέσιμο σου πρίστηκε ο κόλος. Ο κόλος! Σου πρίστηκε ο κόλος. Ο κόλος, ο κόλος, ο κόλος, ο Yo, yo. κόλος, ο κόλος. Σου πρίστηκε ο κόλος. Sky! Αφιερωμένος στο Ανδρέα Νεμετών Εμετός! Production.